Εδώ λοιπόν και πάλι στο δεύτερο της εκπομπής Εγνατία Express και θα περάσουμε στο κομμάτι οικονομία, επιχειρήσεις και βέβαια έχουμε να συζητήσουμε αρκετά φοροτεχνικά ζητήματα. Έχουμε καλέσει τον κύριο Χρήστο Χατζηχρήστο, ο οποίος είναι φοροτεχνικός λογιστής με εμπειρία και γνώση. Μπαίνουμε σε μια φάση που έχουν αρχίσει ήδη... Όχι, από χθες 20 Μαρτίου άνοιξε η εφαρμογή στο TaxisNet για την υποβολή των δηλώσεων του νέου έτους, του 2014. Και φυσικά το πρώτο ερώτημα είναι, επειδή υπάρχει μια σχετική τρομοκρατία σε όλους μας, γενικά στην κοινή γνώμη, με τα φορολογικά μέτρα, με τις ρυθμίσεις κάθε φορά που έρχονται καινούργιες και νέες διατάξεις και τώρα ετοιμάζουν και ξανά ένα μίνι φορολογικό για να περάσει μετά την τελευταία συμφωνία με την Τρόικα. Τι μας περιμένει, κύριε Χατζηχρήστο? Καταρχάς, καλησπέρα για από μένα. Καλησπέρα. Δεν είναι τόσο ενθαρρυντικά τα μηνύματα που έρχονται για το τι μας περιμένει. Πριν μπω στα φορολογικά, να δέσω λίγο το κομμάτι που μιλούσατε πριν για απορρόφηση του ΕΣΠΑ. Τρέχει ένα πρόγραμμα από την ΓΕΣΕΒΕ και μάλιστα από το Ινστιτούτο της ΓΕΣΕΒΕ, το οποίο παρέχει δωρεάν... Γενική Συνομοσπονδία Επαγγελματιών και Βιοτεχνών Ελλάδος. Το οποίο παρέχει δωρεάν υπηρεσίες μέσω του συγκεκριμένου προγράμματος. Όλοι οι επιχειρηματίες να έχουν έναν δωρεάν σύμβουλο σε οποιοδήποτε θέμα θέλουν, είτε αφορά φοροτεχνικό, είτε αφορά marketing, είτε προώθηση πωλήσεων, είτε εξαγωγών. Δωρεάν κάποιος σύμβουλος να πάει σε μια επιχείρηση και να τους παρέχει τις συγκεκριμένες υπηρεσίες. Και το ξανατονίζω, δωρεάν σε ό,τι αφορά το κομμάτι της επιχείρησης. Οπότε μια πολύ καλή κίνηση, ένας επιτιδευματίας να... Αυτές τις δαπάνες τις επιβαρύνεται η ΓΕΣΕΒΕ, η Γενική Συνομοσπονδία? Είναι πρόγραμμα επιδοτούμενο. Είναι πρόγραμμα επιδοτούμενο. Επομένως λέμε, και είναι πολύ βασικό αυτό, σε όλους σε επιχειρηματίες, μικρομεσαίους κτλ., ότι μπορούν να έχουν δωρεάν στήριξη λογιστική, φοροτεχνική, μέσα από αυτό το πρόγραμμα, το οποίο τι διάρκεια έχει? Αν θυμάμαι καλά, η προθεσμία υποβολής λήγει 30 Μαΐου και από εκεί και μετά νομίζω τρέχει μέχρι το τέλος του 2015. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Ένας άνθρωπος που έπαιρνε, ας πούμε, που είχε ένα οικογενειακό εισόδημα 30.000 ευρώ, υπόθεση κάνω. Που υπήρχε μια οικογένεια με 30.000 ευρώ. Με τα εισοδήματα που θα δηλώσει για το 2013, τις επόμενες μέρες, τους επόμενους μήνες, η προθεσμία είναι μέχρι 30 Ιουνίου. Σωστά. Για τα φυσικά πρόσωπα μιλάω τώρα. Μάλιστα. Ένας λοιπόν που έχει ένα εισόδημα περίπου 30.000 οικογενειακό, θα πληρώσει παραπάνω ή παρακάτω? Μακάρι να ήταν τόσο απλή η απάντηση. Ειδικά φέτος έχουμε διαχωρισμό ανάμεσα στα εισοδήματα από μισθωτές υπηρεσίες, από επιχειρηματική δραστηριότητα και από τα ενοίκια. Οπότε πρέπει να δούμε από ποια δραστηριότητα... Μισθωτές υπηρεσίες, λέω εγώ. Από μισθωτές υπηρεσίες. Καταρχάς, η κλίμακα φόρου για τους μισθωτούς είναι στα 30.000 ευρώ που αναφέρεστε, μέχρι τα πρώτα 25.000 ευρώ πάνε με 22% φορολογία, ναι, από το πρώτο ευρώ. Εγώ απλώς λέω συγκριτικά με πέρσι. Σίγουρα θα είναι παραπάνω, αλλά εξαρτάται και από τα πραγματικά στοιχεία της κάθε περίπτωσης. Δεν είναι τόσο απλό να δοθεί απάντηση. Είπα αν είναι μόνο μισθωτές υπηρεσίες. Ας πούμε πρώτα το μισθωτό ή το συνταξιούχο που είναι στην ίδια κατηγορία. Φανταστείτε, ας πούμε, ότι για ένα εισόδημα της τάξης των 25.000 ευρώ, ο φόρος που πρέπει να πληρωθεί φέτος είναι 5.500 ευρώ και αν υπάρχει εισόδημα και από ακίνητα θα υπάρχει και πρόσθετη προκαταβολή 55%. Πέρσι πόσο ήταν? Πέρσι, αν θυμάμαι καλά, υπήρχε το αφορολόγητο. Δεν έχω κάνει τον υπολογισμό για να το δω, αλλά σίγουρα ήταν αρκετά λιγότερο. Η επιβάρυνση φέτος θα είναι αρκετά υψηλότερη. Μάλιστα. Για τους επαγγελματίες? Για τους επαγγελματίες, καταρχάς, μια βασική διαφοροποίηση που υπάρχει φέτος σε σχέση με πέρσι είναι ότι οι επαγγελματίες και γενικότερα οι επιχειρηματίες δεν υποχρεούνται να προσκομίσουν αποδείξεις. Την υποχρέωση προσκόμισης αποδείξεως την έχουν μόνο οι μισθωτοί και οι συνταξιούχοι, σε ό,τι αφορά τη φορολογική τους δήλωση. Έχουμε συνολικά 27 αλλαγές στο έντυπο Ε1, με κωδικούς αντίστοιχα τι θα μπουν μέσα. Ενθαρρυντικό σε σχέση με πέρσι είναι ότι στις δαπάνες ιατρικές μπαίνουν και τα ιατροφαρμακευτικά, ενώ πέρσι ήταν μόνο οι ιατρικές δαπάνες.
Και γενικά υπάρχουν αρκετές αλλαγές πάνω στο έντυπο και στη δομή. Δευτέρα περιμένουμε, όπως έχει ανακοινώσει ο κ. Θεοχάρης, Γενικός Γραμματέας, περιμένουμε τις οδηγίες από το Υπουργείο για να τα εξειδικεύσουμε ακριβώς σε κάθε περίπτωση. Πάντως η βασική αλλαγή είναι ότι η λήξη προθεσμίας της υποβολής των δηλώσεων είναι ενιαία αυτή τη φορά και για πρώτη φορά. Ναι. Δηλαδή πότε είναι ακριβώς? Οι δηλώσεις ξεκινήσαν, το σύστημα άνοιξε χθες στις 20 Τρίτου και κλείνει, καλώς εγώ των πραγμάτων που νόμιμο ότι σίγουρα θα πάρθει παράταση, κλείνει στις 36. Ανεξάρτητα από το λίγοντα αφημί. Ναι. Και ανεξάρτητα και από την πηγή εισοδήματος. Μάλιστα. Και τα εκαθαριστικά πότε θα αρχίσουν να έρχονται πίσω? Τα εκαθαριστικά με την υποβολή της δήλωσης γίνεται κατευθείαν και η εκαθάριση, άρα ο φορολογούμενος θα γνωρίζει ακριβώς το ποσό του φόρου που πρέπει να πληρώσει. Η πληρωμή όμως του φόρου θα ξεκινήσει από τις 30 Ιουνίου, 31 Εβδόμου θα είναι η πρώτη δόση, στις 31 του θα είναι η δεύτερη δόση και στις 30 Δεκάτου θα είναι η τρίτη δόση. Και όλοι οι φορολογούμενοι θα πληρώσουν σε δόσεις κάθε πότε? Είτε σε 3 δόσεις, είτε εφάπαξ με την έκπτωση του 1,5%. Οι οποίες 3 δόσεις είναι προσδιορισμένες από τώρα? Είναι από τώρα προσδιορισμένες για 31 Εβδόμου, 39 και 30 Δεκάτου. Είναι νομίζω ένα μήνα νωρίτερα, γιατί από ό,τι θυμάμαι τα προηγούμενα χρόνια η πρώτη δόση ήταν τέλη Αυγούστου και τώρα είναι τέλη Ιουλίου. Εξαρτάται από το πότε γινόταν η υποβολή. Πέρσι το σύστημα άνοιξε τέλη Μαΐου, οπότε αν κάποιος είχε υποβάλει τη δήλωσή του αρχίσει. Πέρσι αργήσαμε περισσότερο. Αυτό ακριβώς. Και έγινε επίτηδες για να μην επιβαρυνθεί περισσότερο ο κόσμος. Τώρα, αν έχετε μελετήσει αυτό το... τώρα με ηλεκτρονικό τρόπο θα γίνονται όλες οι καταγγελίες των δηλώσεων. Όπως και πέρσι, υποχρεωτικά όλα ηλεκτρονικά. Αυτό που συνήθως λέμε και μπορεί να το λέμε και εκ του περισσού καμιά φορά, υπάρχουν παγίδες, δηλαδή εντός εισαγωγικών παγίδες στις δηλώσεις που κάποιος ή από παραδρομή ή από κάποιο λάθος μπορεί να την πατήσει? Σίγουρα υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις. Η συμπλήρωση και η υποβολή της φορολογικής δήλωσης είναι μια πολύ σοβαρή εργασία. Για παράδειγμα, στο φετινό έντυπο υπάρχουν συγκεκριμένοι κωδικοί για τα νομιμοποιηθέντα αυθαίρετα, με όποιον από τους 4 νόμους έχουν γίνει, που φέτος ειδικά οι φορολογούμενοι πρέπει, ασχέτως με ποιο νόμο από τους 4 έχουν νομιμοποιήσει το αυθαίρετό τους, ή αυτά τους ημιυπαίθριους. Αυτό τους ημιυπαίθριους, πρέπει να δηλωθεί μέχρι 30 Μαΐου, όχι 36 που λέγουν οι δηλώσεις, μέχρι 30 Μαΐου. Πρέπει να γίνει διόρθωση στο ε9 στην πραγματική εικόνα των περιουσιακών του στοιχείων. Άρα, ένα κομμάτι είναι αυτό. Δεύτερο κομμάτι είναι ότι μέσα στο έντυπο ε1 υπάρχουν συγκεκριμένοι κωδικοί για τους νομιμοποιηθέντες ημιυπαίθριους χώρους, οι οποίοι, εάν δεν τσεκαριστεί ο συγκεκριμένος κωδικός, εφόσον τσεκαριστεί, θα έχουν μειωμένο τεκμήριο. Άρα, αν δεν τσεκαριστεί, θα έχουν αυξημένο τεκμήριο, η εκαθάριση θα γίνεται κατευθείαν. Κατευθείαν εκαθάριση σημαίνει βεβαίωση του φόρου στο συγκεκριμένο αφημί, άρα μέχρι να πληρωθεί δεν μπορεί να πάρθει φορολογική ενημερότητα. Για να σας ρωτήσω κάτι άλλο, σχετικά με τον ενιαίο φόρο ακινήτων, δηλαδή από ό,τι άκουσα, από ό,τι διαβάζουμε και παρακολουθούμε, γιατί εδώ υπάρχει ένας κικαιώνας διατάξεων και εγκυκλίων, ο ενιαίος φόρος ακινήτων, δηλαδή με το εκαθαριστικό που θα πάρουμε όλοι το καλοκαίρι, θα υπάρχει μέσα σε αυτό το εκαθαριστικό, δεν ξέρω αν θα είναι μέσα στο ίδιο εκαθαριστικό και ο φόρος για τα ακίνητα, αυτός που θα αντικαταστήσει το λεγόμενο ΕΤΙΔΕ, δηλαδή αυτό της ΔΕΗ. Δεν θα πληρώνουμε από ένα σημείο και μετά ΔΕΗ, τώρα τελειώνουν οι δόσεις νομίζω σε κάθε μήνες, αλλά θα υπάρχει και αυτό για τα ακίνητα. Εάν κάποιος μέχρι τότε έχει κάνει κάποιες μεταβολές στα ακίνητα, υπάρχει περιθώριο προθεσμίας, έχει νομιμοποιήσει κάποιο ακίνητο ή πουλάει ή αγοράζει, πρέπει αυτό μέχρι πότε υπάρχει προθεσμία να το δηλώσει την οποιαδήποτε μεταβολή στην περιουσιακή του κατάσταση? Καταρχάς, οι φορολογικές δηλώσεις και όλο το γενικότερο πλαίσιο του φορολογικού πλαισίου που συζητάμε είναι για οτιδήποτε έχει γίνει μέχρι 31 Δεκάτου 2013. Μάλιστα. Άρα, οτιδήποτε έχει γίνει μέχρι 31 Δεκάτου 2013, την πραγματική εικόνα που έχουν τα περιουσιακά μας στοιχεία 1 Πρώτου 2014, θα πρέπει να δηλωθούν στο ε9 μέχρι 30 Μαΐου
Και γι' αυτό είναι και ένα μήνα πριν τη λήξη των δηλώσεων, έτσι ώστε να βγει κοινό εκαθαριστικό και με τον για τα φόρο. ακίνητα είναι μέχρι 30 Μαΐου. Μέχρι 30 Μαΐου. Μάλιστα. Ενώ οι δηλώσεις πάνε μέχρι 30 Ιουνίου. Μέχρι 30 Ιουνίου. Για τα ακίνητα. Αυτό ήθελα να διευκρινίσω. Οπότε θα βγει ένα κοινό εκαθαριστικό με όλους τους φόρους μας. Τώρα, κύριε Χατζηχρήστο, ποια σας έχουμε μαζί μας. Προβληματιζόμαστε συχνά και το συζητάμε εμείς η παλιότερη φουρά της δημοσιογραφίας για την κατάσταση που υπάρχει στις επιχειρήσεις. Επειδή εσείς, θα λέγαμε εντός εισαγωγικών, κουράρετε λογιστικός και φοροτεχνικός επιχειρήσεις. Πώς τις βλέπετε? Υπάρχει ελπίς? Δυστυχώς η κατάσταση, να μην τη χαρακτηρίσω τραγική, είναι πάρα πολύ δύσκολη. Γιατί τι να το κάνω να έχω ζωντανές επιχειρήσεις, αθούσες, όταν ο κόσμος δεν έχει χρήματα να πάει να ψωνίσει από αυτές. Δηλαδή όλες οι μειώσεις που γίνανε στους μισθούς τους δημοσίους υπαλλήλους. Καλός ή κακός. Όλες οι μειώσεις που έχει επιβάλει η Τρόικα στους μισθωτούς και στους μισθούς των ιδιωτικών υπαλλήλων. Όλα αυτά έμμεσα έχουν αντίκτυπο στην αγορά. Άρα, αν ο κόσμος δεν έχει αγοραστική δύναμη, αντίστοιχα πηγαίνει και στον επιχειρηματία και αντίστοιχα ο επιχειρηματίας δεν μπορεί να εξυπηρετήσει οίκα. Αν ήσασταν στη θέση του κυρίου Θεοχάρη, τι θα κάνατε? Επικοινώνησε χθες το βράδυ με τον κύριο Θεοχάρη, κατάλαβες. Επικοινωνήσατε με τον κύριο Θεοχάρη. Ναι. Και σας δέχτηκε? Είναι προς τιμή του με ηλεκτρονικό τρόπο. Απάντησε σε email σας? Απάντησε σε email ο άνθρωπος στις 1 παρά 10 το βράδυ. Μπράβο. Και μάλιστα να πω και ένα μπράβο και στον κόσμο του Υπουργείου, που πριν από 5 χρόνια ήταν όνειρο επιστημονικής φαντασίας. Πλέον στέλνουμε ερωτήσεις με email και μας απαντάνε γραπτός πάνω σε θέματα λογιστικά. Είναι τρομερά μεγάλη πρόοδος, τουλάχιστον για τον κλάδο μας, γιατί παλιότερα δεν σηκώναν ούτε καν ένα τηλέφωνο. Μπράβο, είναι πολύ ιδιαίτερο ενθαρρυντικό αυτό. Όντως, κάτι αλλάζει. Πήραμε και ακόμα ένα αισιόδοξο μήνυμα. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Εγώ ήθελα να ρωτήσω και κάτι άλλο. Τελικά, οι αποδείξεις μειώνουν το φόρο. Πρέπει να μαζέψουν και ποιοι αποδείξεις? Οι μισθωτοί και συνταξιούχοι, είπατε. Μισθωτοί και συνταξιούχοι, οι αποδείξεις δεν μειώνουν το φόρο, αλλά αν δεν τις έχουμε, τότε θα έχουμε πρόσθετο φόρο, γιατί δεν τις έχουμε συλλέξει. 10%. Μάλιστα. Και ποιοι πρέπει να μαζεύουν οι μισθωτοί και οι συνταξιούχοι, μέχρι ποιο ποσό αποδείξεις? Είναι ανάλογα με το ύψος του εισοδήματός τους. Ξεκινάμε με το 25% και ανάλογα αν ξεπεράσουν κάποιο όριο και μετά υπάρχει το πλαφόν των 15.000 ευρώ. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ, κύριε Χατζηχρήστο. Θα έχουμε και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Να πούμε, γιατί ανοίγουμε σημαντικά κεφάλαια και για το κομμάτι της ανάπτυξης. Θα περάσουμε τώρα, κυρίες και κύριοι, σε ένα πολύ ωραίο, ευχάριστο και αυτό θέμα, καθώς πρόκειται για μια θεατρική σκηνή της Θεσσαλονίκης, η πειραματική σκηνή της τέχνης, που έχουμε και μια σημαντική συνέντευξη. Ο Νίκος Βολονάκης θα μας πει περισσότερα. Με το διευθυντή και ιδρυτή της τέχνης, τον κύριο Νικηφόρο Παπανδρέου, και η οποία θεατρική